ξεχωριστοί κόσμοι που τους χωρίζει ένα τείχος, έτσι, το οποίο τείχος μοιάζει λιγάκι με αυτό. Παίζουμε με ένα χιουμοριστικό τρόπο πάνω στο λογοπαίγνιο που θέτει η λέξη adhocracy ενάντια στο bureaucracy που είναι η γραφειοκρατία. Γεια σας, καλώς ορίσατε. Σας καλέσαμε ως αντιπροσώπους ομάδων πολιτών που αυτοβούλως ξεκινήσατε δράσεις και πρωτοβουλίες για να φτιάξετε πράγματα μέσα στην πόλη και σας καλούμε να σκεφτείτε τη σχέση σας με τους απέναντι πίσω από το τείχος, έτσι, μια εγκατάσταση που θυμίζει στερεότυπα την έννοια της γραφειοκρατίας. Στο μυαλό μας είναι δύο ξεχωριστοί κόσμοι που ίσως δεν γεφυρώνονται, αλλά σήμερα θα παίξουμε σαν να γίνεται. Αυτό που μας ενώνει, όχι αυτό που μας ξεχωρίζει, είναι η πόλη μας. Ποια είναι τα προβλήματα που κρατούν τους δύο χώρους χωριστά. Το πιο απλό πραγματάκι μπορεί να πάρει τεράστιο χρόνο και τελικά αυτό μόνο μελέτη γιατί η εφορία ή η αδυναμία. Και καταγράφουμε τα προβλήματά μας, θα δείτε ότι σιγά σιγά ο τείχος θα αρχίσει να εξαφανίζεται. Η γραφειοκρατία είναι πρόβλημα τόσο για τους πολίτες όσο και για τις υπηρεσίες.